Μαζί στην εκκίνηση. Μια στρατηγική πρωτοβουλία του ΣΕΒ για τη νέα επιχειρηματική γενιά. Στη σημερινή παγκόσμια αγορά, η καινοτομία είναι το μέσο της επιχείρησης για την απόκτηση στρατηγικού πλεονεκτήματος και την επιτυχία της. Σύμφωνα με την κυματική θεωρία της ύλης, κάθε μικρό κινούμενο σωματίδιο παρουσιάζει διτή φύση ανάλογα με τις συνθήκες. Έτσι και ο επιστήμονας πρέπει να σκέφτεται και επιχειρηματικά και με την κατάλληλη καθοδήγηση να μετατρέπει τη γνώση σε προϊόν. Η αισιοδοξία για το επιχειρηματικό μέλλον στηρίζεται στο γεγονός ότι παρά τις δύσκολες συνθήκες στα ελληνικά πανεπιστήμια, υπάρχουν ομάδες που πραγματικά δημιουργούν και παράγουν. Έχουμε μάθει να συνδέουμε την επιχειρηματικότητα με το ρίσκο. Αλλά νομίζω πως ένας στρατηγικός σχεδιασμός σε ανεξερεύνητες περιοχές είναι ένα πολύ όμορφο ταξίδι, όποιο και είναι το αποτέλεσμα. Το αναπτυξιακό όραμα προϋποθέτει μια κοινωνία της γνώσης. Η επένδυση στις νέες τεχνολογίες αποτελεί βασικό κομμάτι της λειτουργίας των σύγχρονων κοινωνιών, με όραμα και προοπτική. Αποτελεί την καθημερινή συζήτηση στους επαγγελματικούς χώρους, στα meetings και στα διαλύματα. Η δικτύωση πανεπιστημίων και επιχειρηματικού κόσμου επιτρέπει στην ακαδημαϊκή κοινότητα να δίνει λύσεις στα προβλήματα της παραγωγικής διαδικασίας με επιστημονικά τεκμηριωμένο τρόπο. Αν η δικτύωση των διαφορετικών φορέων μιας κοινωνίας δεν γίνει κοινή συνείδηση, τότε θα υπάρξουν σημαντικά προβλήματα στη ροή πληροφορίας. Για μένα είναι το τέλειο timing, τελειώνοντας το διδακτορικό, να μην κλείσω τη δουλειά μου σε έναν τόμο που θα κοσμεί τη βιβλιοθήκη, αλλά να τη φέρω σε επικοινωνία με το πραγματικό κόσμο, την αγορά και τις ανάγκες της, ώστε να μπορέσει αύριο να γίνει προϊόν, εταιρεία και τελικά βιώσιμη πραγματικότητα. Η συνεργασία νέων επιστημόνων και στελεχών της αγοράς εγγυάται τη δημιουργία κατάλληλων συνθηκών για τη μετατροπή καινοτόμων ιδεών σε πραγματικά προϊόντα και υπηρεσίες. Η εμπιστοσύνη στη νέα γενιά είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη και την υλοποίηση νέων ιδεών και αποτελεί μονόδρομο στις δύσκολες εποχές που διανύουμε. Ο ενθουσιασμός του νεανικού επιχειρήν χρειάζεται ρεαλιστικά βήματα για την υλοποίησή του. Η εμπιστοσύνη στη νέα γενιά και η προσφορά επενδυτικών ευκαιριών είναι εδώ και 2 δεκαετίες ο κρίσιμος οικονομικός παράγοντας ανάπτυξης προηγμένων οικονομιών που σήμερα θεωρούνται αναπτυξιακά μοντέλα. Επιστήμονας επιχειρηματίας σημαίνει άτομο με πολλές δυνατότητες ώστε να παράσχει ολοκληρωμένες καινοτόμες λύσεις για την κάλυψη των αναγκών των πελατών. Η γενιά των νέων επιστημόνων μπορεί να παράγει ανάπτυξη αρκεί να κάνει εύστοχα βήματα προς τη σωστή κατεύθυνση σε συνεργασία με τους κατάλληλους ανθρώπους. Το να θεμελιώσεις μια επιχείρηση είναι εξίσου επιστήμη με το να καταφέρεις να την έχεις κοντά στο σύγχρονο άνθρωπο, έτοιμη να προσφέρει επαρκείς λύσεις στο διεθνές μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Χωρίς τη δικτύωσή μας με μέντορες και έμπειρες στελέχη του επιχειρηματικού κόσμου, η ιδέα μας θα είχαν ένα σημαντικό μέρος της δυναμικής της. Καινοτομία για εμάς σημαίνει αλλαγή. Είναι το δυναμικό στοιχείο μιας νέας ιδέας που της διασφαλίζει την επιτυχή εφαρμογή της, δίνοντας ένα νέο ή βελτιωμένο προϊόν άμεσα αξιοποιήσιμο από το ευρύ κοινό. Μαζί στην εκκίνηση. ΣΕΒ. Στήριξη επιχειρηματικών πρωτοβουλειών νέων επιστημόνων.